Στο σημερινό μας βίντεο θα αναφερθούμε σε μια από τις πιο αδικημένες ιστορίες της αρχαίας Ελλάδος, στην ιστορία της Ελευσίνας, μιας πόλης η οποία έχει λαμπρό παρελθόν, όμως σήμερα βρίσκεται στην αφάνεια και είναι από τις περιοχές της Αττικής που όλοι γνωρίζουν λόγω των διελιστηρίων και των ναυπηγείων. Δεν είναι τυχαίο ότι τη δεκαετία του 70 ο μεγάλος Νίκος Γκάτσος έγραφε το ποίημα «Ο Εφιάλτης της Περσεφόνης» με το Μάνο Χατζηδάκη να το μελοποιεί λίγο καιρό μετά. Η Ελευσίνα είναι το ζωντανό παράδειγμα του παρασιτικού εξυγχρονισμού της χώρας μας και ο ανατριχιαστικός πολιτισμός της, αλλά και τόσες ομορφιές που υπάρχουν στην περιοχή, καλύπτονται από τον γκρι των φουγάρων και των σκουριασμένων μετάλλων που έχουν καταστρέψει το φυσικό της πλούτο. Όμως, ποια είναι η ιστορία της και γιατί τη χαρακτηρίζουμε σημαντική? Θα κάνουμε μια μικρή ιστορική αναδρομή στον ιερό αυτό τόπο από την αρχαιότητα μέχρι και σήμερα και θα προσπαθήσουμε να ολοκληρώσουμε με μια νότα αισιοδοξίας. Θα καταλάβετε αργότερα τι εννοούμε. Η ονομασία της πόλης προέρχεται από το μυθικό ήρωα Ελεύσινο, πατέρα του Κελεού. Ο Κελεός ήταν ο πρώτος ανώτατος θρησκευτικός άρχοντας της πόλης, ή όπως λεγόταν τότε Ιεροφάντης, και ο οικιστής της Ελευσίνας. Ο Κελεός έδωσε το όνομα του πατέρα του στην πόλη για να τον τιμήσει. Σύμφωνα με άλλη εκδοχή, το όνομα προέρχεται από την έλευση της θεάς Δήμητρας στην πόλη. Η Ελευσίνα ήταν μία από τις 5 ιερές πόλεις της αρχαίας Ελλάδος, μαζί με την Αθήνα, την Ολυμπία, τους Δελφούς και τη Δήλο, και κάθε χρόνο γινόταν μια μεγάλη τελετή που ξεκινούσε από την Αθήνα και κατέληγε μέσω της Ιερά Οδού στην Ελευσίνα. Σύμφωνα με τη μυθολογία, ο μυθικός βασιλιάς Κελεός είχε δεχτεί να φιλοξενήσει στο σπίτι του την περιπλανόμενη θεά Δήμητρα, η οποία ήταν μεταμορφωμένη σε μια ηλικιωμένη γυναίκα. Σε ανταπόδοση για τη φιλοξενία, η Δήμητρα μοίησε τον Κελεό στα μυστήρια και τον έχρισε πρώτο ιερέα, και από τότε η Δήμητρα έγινε σύμβολο της Ελευσίνας. Και κάπου εδώ είναι ευκαιρία να μιλήσουμε και για την Περσεφόνη, κόρη της Δήμητρας και του Δία, η οποία λατρεύτηκε στην Ελευσίνα όσο πουθενά. Ήταν σύμβολο της άνοιξης, των λουλουδιών και της βλάστησης. Σύμφωνα με το μύθο, ήταν τόσο όμορφη που την ερωτεύτηκε και την άρπαξε ο Πλούτονας, θεός του Άδη, για να ζήσει μαζί του στον κάτω κόσμο. Η Δήμητρα θρηνούσε τόσο για την κόρη της που άρχισαν να καταστρέφονται οι καλλιέργειες και η πείνα του κόσμου έκανε το Δία να παρακαλέσει τον Άδη να βρεθεί κάποιος συμβιβασμός. Μετά από πολλές προσπάθειες, τελικά συμφωνήθηκε να ζει η Περσεφόνη 6 μήνες στην επιφάνεια της γης και άλλους 6 κοντά στον Πλούτονα. Οι 6 μήνες που είναι στη γη είναι της άνοιξης και του καλοκαιριού, όπου η γη καρποφορεί και ανθίζει, ενώ οι 6 που θα ζούσε κάτω είναι το φθινόπωρο και ο χειμώνας. Έτσι η Περσεφόνη θεωρείται εκτός των άλλων και σύμβολο του κάτω κόσμου. Πάμε όμως τώρα στην ιστορία της. Η Ελευσίνα ήταν αυτόνομη πόλη μέχρι και τη στιγμή που ενσωματώθηκε στην Αθήνα. Αν και η Αθήνα ξεκίνησε να επεκτείνεται από την εποχή του μυθικού Θησέα, περίπου το 13ο αιώνα π.Χ., η Ελευσίνα λόγω του ρόλου της ως θρησκευτικό κέντρο άργησε να ενσωματωθεί. Αν και είναι ασαφές το πόσα χρόνια μετά συνέβη, σίγουρα είχε γίνει κομμάτι του Αθηναϊκού κράτους μέχρι και τον 7ο αιώνα. Σύμφωνα με το Θουκυδίδη και τον Παυσανία, η Ελευσίνα είχε ιτηθεί από την Αθήνα σε πόλεμο, όμως κατάφερε να κρατήσει την ανεξαρτησία της μετά από συμφωνία με την οποία η Ελευσίνη παραδέχονταν την ανωτερότητα των Αθηνών σε όλα εκτός από τον εορτασμό των μυστηρίων. Αργότερα, όταν η Ελευσίνα έγινε μέρος του Αθηναϊκού κράτους, κατάφερε να διατηρήσει τον τίτλο της πόλεως κράτους και είχε δικό της νόμισμα. Στη συνέχεια, η Ελευσίνα διαδραμάτισε σημαντικό ρόλο στην εποχή των 30 τυράννων των Αθηνών και των 10 τυράννων του Πειραιά. Όταν ο Θρασίβουλος μάζεψε στρατό στη φυλή και οι 30 είδαν το τέλος τους να πλησιάζει, αποφάσισαν να καταφύγουν στην ιερή Ελευσίνα, όπου δολοφόνησαν πάνω από 300 πολίτες που τους θεωρούσαν επικίνδυνους και εγκαταστάθηκαν εκεί. Τελικά οι 30 θα ιτηθούν την άνοιξη του 403 και αφού ο εμφύλιος στην Αττική θα λήξει, η Ελευσίνα θα γίνει προσωρινά ανεξάρτητο κράτος και λόγω της μείωσης του πληθυσμού της, η Αθήνα θα δώσει τη δυνατότητα στους πολίτες της να μετικήσουν στην ιερή πόλη αν το επιθυμούν. Όμως η Ελευσίνα συνέχιζε να διοικείται από ολιγαρχικούς στρατηγούς και μετά από μόλις 2 χρόνια ανεξαρτησίας, τελικά η πόλη θα ανακαταληφθεί. Οι στρατηγοί της θα εκτελεστούν και θα επανέλθει η παλαιά τάξη πραγμάτων. Στο σημείο αυτό, αξίζει να κάνουμε μια παρένθεση για να μιλήσουμε λίγο για τα Ελευσίνια μυστήρια. Οι τελετές γίνονταν στο ναό που η Δήμητρα είχε δώσει εντολή να χτιστεί προς τιμήν της. Και λίγα είναι γνωστά για τα όσα συνέβαιναν μέσα, αφού απαγορευόταν στους μοιημένους να αποκαλύψουν την τελετή. Η τιμωρία για όσους έσπαγαν τον όρκο ήταν θάνατος. Είναι χαρακτηριστικό ότι ο τραγικός ποιητής Αισχύλος κατηγορήθηκε ότι αποκάλυψε σε θεατρικό του τα δρόμενα, με αποτέλεσμα ορισμένοι πολίτες να προσπαθούν να δολοφονήσουν. Από τα λίγα που γνωρίζουμε, φαίνεται ότι κατά τις τελετές γινόταν μια αναπαράσταση της ιστορίας της Δήμητρας και της Περσεφόνης.
Με την κατάκτηση και την επίδραση των Αθηνών, μετά τον 5ο αιώνα, οι τελετές εμπλουτίστηκαν. Φαίνεται ότι σημαντικό ρόλο έπαιξε και ο ίδιος ο Περικλής, ο οποίος ανοικοδόμησε με τα συμμαχικά χρήματα του ιερό της Δήμητρας, που είχε καταστραφεί από τους βαρβάρους κατά τους Περσικούς πολέμους, και έκανε τα πάντα για να κάνει τα μυστήρια το σημαντικότερο θρησκευτικό γεγονός του ελληνικού κόσμου και όχι μόνο. Σε ανάλυση των δρόμενων δεν θα μπούμε, καθώς ένα τέτοιο θέμα χρειάζεται ειδικό βίντεο. Πάντως αξίζει να πούμε ότι τα Ελευσίνια μυστήρια έγιναν πολύ γρήγορα πανελλήνια και κάθε Έλληνας μπορούσε να μοιηθεί, ακόμη και οι γυναίκες και οι δούλοι. Η λαμπρή ιστορία της Ελευσίνας θα συνεχιστεί μέχρι και τους ρωμαϊκούς χρόνους. Οι Ρωμαίοι έδειξαν μεγάλο σεβασμό στην ιερή πόλη, η οποία στα χρόνια της Ρωμαϊκής Ρεσπούμπλικα ευημερούσε. Η μοίηση στα μυστήριά της έγινε πολύ συνηθισμένη μεταξύ των ευγενών της αυτοκρατορίας και αυτό έδινε μεγάλο πλούτο στην πόλη. Η παρακμή θα ξεκινήσει κατά τους εμφύλιους στη Ρώμη και με την έλευση του χριστιανισμού. Η νέα θρησκεία, όπως είναι λογικό, έβλεπε αρνητικά τα δρόμενα της Ελευσίνας. Όμως δεν θα είναι αυτό η αιτία της καταστροφής της, αλλά ο Αλάριχος ο πρώτος, αρχηγός των Βυσιγότθων και οπαδός του αιρετικού Αρείου, ο οποίος, εκμεταλλευόμενος τα προβλήματα της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας από τις επιθέσεις των Ούνων, ξεκίνησε επιδρομές κατά της Ελλάδος και αφού πέρασε από τη Θεσσαλία στην Αττική, τη λαιλάτισε και το 396 κατέστρεψε ό,τι είχε μείνει από τα απομεινάρια των μυστηρίων στην Ελευσίνα και από την πόλη την ίδια. Λίγα χρόνια μετά, ο αυτοκράτορας Θεοδόσιος ο δεύτερος θα απαγορεύσει την τέλεση των μυστηρίων, όμως λίγη σημασία είχε πλέον, αφού η πόλη ήταν ήδη σκιά του εαυτού της. Από την εποχή αυτή, η πόλη σχεδόν θα αφανιστεί από την ιστορία. Κατά τη Βυζαντινή περίοδο, περιγράφεται ως ένα μικρό χωριό και στη συνέχεια, όταν η Αττική θα δεχτεί σταυροφορικές επιθέσεις από διάφορα βαρβαρικά φύλλα, όπως των Φράγκων και των Καταλανών, η περιοχή θα ερημωθεί. Το 1333, όταν πλέον οι Οθωμανοί αρχίζουν να πατάνε το πόδι τους στον ελλαδικό χώρο, γίνεται στον κόλπο της Ελευσίνας ναυμαχία ανάμεσα στους Οθωμανούς και στους Έλληνες σε συνεργασία με τους Βενετούς. Η Αττική καταλήφθηκε οριστικά από τους Τούρκους το 1458. Επί τουρκοκρατίας, η πόλη θα απικιστεί από Αρβανίτες και διάφοροι ταξιδιώτες θα την περιγράφουν ως μια περιοχή με λίγους κατοίκους αλλά πολλά αρχαία ερείπια. Σημαντική οικογένεια που πέρασε από την Ελευσίνα ήταν και οι Κουντουριώτιδες, οι οποίοι πήραν το όνομά τους από τα Κούντουρα, έναν οικισμό έξω από την παλαιά πόλη. Μετά τη δημιουργία του ελλαδικού κράτους, η Ελευσίνα είχε 250 κατοίκους, κυρίως αρβανίτικης καταγωγής. Ο πληθυσμός της πόλεως διπλασιάστηκε από πρόσφυγες που κατέφθασαν στην περιοχή μετά τη μικρασιατική καταστροφή του 1922, ενώ στην πόλη οργανώθηκε ένοπλη αντίσταση και κατά την περίοδο της γερμανικής κατοχής. Με τα πολεμικά δημιουργήθηκαν πολλά εργοστάσια στην περιοχή, αποτέλεσμα να επέλθει μεγάλη περιβαλλοντική καταστροφή τόσο σε στεριά όσο και σε θάλασσα. Γράφει ο Γκάτσος πολύ εύστοχα για τη θλιβερή μεταπολεμική εικόνα της πόλης. Εκεί που φύτρωνε φλισκούνι και άγρια μέντα και βγάζει γη το πρώτο της κυκλάμινο, τώρα χωριάτες παζαρεύουν τα τσιμέντα και τα πουλιά πέφτουν νεκρά στην υψηκάμινο. Όμως θα προσπαθήσουμε να κλείσουμε με μια ευχάριστη νότα. Η Ελευσίνα έχει επιλεχθεί ως πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης για το 2021. Χιλιάδες κόσμος θα πάει στην ιερή πόλη από όλη την Ευρώπη και εκατοντάδες εκδηλώσεις θα πραγματοποιηθούν το χρόνο αυτό. Είναι η μεγάλη ευκαιρία της Ελευσίνας να ανακτήσει λίγο από τη χαμένη της ομορφιά και να γίνουν επενδύσεις, πραγματικές επενδύσεις. Είναι στο χέρι των κατοίκων της περιοχής και των αρχών της να ομορφύνουν και πάλι αυτόν τον τόπο, που κάποτε ήταν από τα σημαντικότερα θρησκευτικά κέντρα του κόσμου. Ας ελπίσουμε λοιπόν για το καλύτερο. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και γίνετε συνδρομητές, ενώ μπορείτε να μπείτε και στην ιστοσελίδα μας kognoskoteam.gr.